και φίλε πρόεδρε τη Δόξα. Αυτή η απονομή σήμερα που θα γίνει εδώ η εκδήλωση για μένα παίρνει αναμνήσει βλέποντα παιδιά και που έχουν παίξει με την αποδοχή, έχουν τιμωρήσει αντιληπτή κάτι από αυτού. Για μένα είναι κάτι συγκινητικό. Επειδή παρακολούθησα την πορεία σα, συγχαρητήρια τόσο στη διοίκηση όσο και στα παιδιά εδώ μαζί με το προπονητικό team, γιατί μπόρεσαν και επεξήγησαν σε δύσκολους αγώνες και ειδικά στα μπαράζια. Πρέπει τώρα οι φίλοι αυτοί, η πόλη σα που αγαπάει αυτή την ομάδα χρόνια και διαχρονικά, να όλοι μαζί να ενωθούν μια βαθιά για να προκαλέσουν ομάδες. Είναι ευκαιρία να έχει αρκαδία δύο ομάδες στην κατηγορία αυτή, γιατί όχι φυσικά μια άλλη μεγαλύτερη. Πάει να φορμάσει χαρακτήρια σε όλου, στον κόσμο που αγκάλιζε την ομάδα και να την αγκαλιάζει συνέχεια, στο βήμα που βίωσε ο πλευρό τη ομάδα και στο διοικητικό συμβούλιο για την προσπάθεια που κάνει. Συγχαρητήρια, παιδιά, ήταν μια πολύ ανάγκη. Θα ήθελα να σα καλωσορίσω την ιδιαίτερη ημέρα για τη Δόξα Μεγαλόπολη. Να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο για την ανάπτυξη και τον πρόεδρο. Είναι όπως σας είπα ιδιαίτερη μέρα. Οι κόποι πολλών ετών αναμνήθηκαν. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά που έδωσαν την ψυχή τους στους προπονητές της ομάδας. Και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συνεργάτες μου, γιατί εδώ και 5 χρόνια ουσιαστικά είχαμε βάλει ένα πλάνο και δεν ξεφύγαμε από αυτό σε τίποτα. Νομίζω ότι επειδή από εδώ και πέρα αρχίζουν τα δύσκολα, θα ήθελα να ζητήσω τη βοήθεια του κόσμου στο δύσκολο πρωτάθλημα της Γαλατικής. Σας ευχαριστώ πολύ.